Γεια σας. Σας ευχαριστώ όλους που βρίσκετε σήμερα εδώ πέρα για να συζητήσουμε αυτά τα ζητήματα των εκλογών και όχι μόνο. Μια και αρχίσαμε με παρουσιάσεις, θέλω να κάνω και εγώ μία αυτοπαρουσίαση προσωπική και μία για το σχήμα. Εκεί θα μείνω για να αφήσω όλο τον χρόνο να μιλήσουν οι υποψήφοι και ό,τι ζητήματα μπουν να ανοίξουν και ένα διάλογο, ίσως έτσι είναι καλύτερα, πιο προσανατολισμένα. Εγώ πήγα στις σχολές τεχνικές, σχολές του ΑΕΔ και δούλεψα μαθητευόμενος 16 χρονών στα ορυχεία της ΔΕΗ, αργότερα σε εταιρείες και 23 χρονών πήγα στο τακτικό προσωπικό της ΔΕΗ και δούλεψα στα ορυχεία περίπου 35 χρόνια. Συνδικαλίστηκα, ήμουν πρόεδρος ενός συνδικάτου που είχε εργαζόμενους κυρίως στα ορυχεία αλλά και στους σταθμούς παραγωγής και εργαζόμενους με διαφορετικές εργασιακές σχέσεις. Ήμασταν οι πρώτοι που ανοίξαμε αυτόν τον δρόμο, επειδή τα συνδικάτα της ΔΕΗ δεν έγραφαν εκτάκτους και εργαζόμενους στους εργολάβους. Εμείς κάναμε αυτό το βήμα, το άλμα για τότε και κάναμε σπουδαίους αγώνες στη ΔΕΗ, φέραμε τα πάνω κάτω, μέσα στα ορυχεία για το περιβάλλον. Ίσως να ήμασταν και οι μοναδικοί εργαζόμενοι που ασχολήθηκαν με το περιβάλλον, γιατί δεν ήταν στην ατζέντα των τότε συνδικάτων, η ρήπανση, η τέφρα και όλα αυτά. Εκεί φτάσαμε μέχρι το Συμβούλιο της Ευρώπης να καταδικάσουμε τη ΔΕΗ και το ελληνικό κράτος για έλλειψη μέτρων ενάντια στη ρήπανση, έλλειψη μέτρων προστασίας και των εργαζομένων και των κατοίκων της περιοχής. Μια σπουδαία απόφαση που ήταν σε παγκόσμιο επίπεδο, χαρακτηρίστηκε ως η πρώτη απόφαση η οποία χαρακτηρίζει την προστασία της υγείας, μάλλον τη μη προστασία της υγείας, όταν γίνονται εξορίξεις και καύση, ως έγκλημα κατά της ζωής. Είχε παγκόσμιες διαστάσεις, υπήρχαν δηλαδή και πέρα από την Ευρώπη δικηγόροι και όλα αυτά. Βγήκα στη σύνταξη σχετικά νωρίς γιατί είχα πολλά χρόνια. Δραστηριοποιούμε στη συνδικαλιστική μου δράση, έκανα μέλος του ΔΣ του Εργατικού Κέντρου Κοζάνης, μέλος του ΔΣ της Γενόπ ΔΕΗ και γενικότερα μια ενεργή δράση στα κοινά από 18 χρονών. Μετά τη συνταξιοδότησή μου ασχολήθηκα γενικώς πάλι με τα κοινά και τελευταία μπαίνουμε σε αυτόν τον αγώνα από το 2010 που δημιουργήθηκε η Αριστερή Συμπόρευση. Αυτά τα λίγα για μένα. Θα σας πω και λίγα για την Αριστερή Συμπόρευση που θεωρώ ότι έχουν κάποιο ενδιαφέρον γιατί παρουσιάζουν και κάποιες ιδιαιτερότητες. Πρώτον, είναι ένα σχήμα ίσως να είναι και πρωτοποριακό και πρωτοπόρο και σε πανελλαδικό επίπεδο, διότι έχει έναν διαφορετικό τρόπο οργάνωσης, δηλαδή έχει μια οργανωτική και πολιτική αυτοτέλεια, λειτουργώντας με μέλη, φυσικά μέλη πρόσωπα, όχι οργανώσεις, ούτε πολιτικές ούτε κοινωνικές, αλλά μέλη, φυσικά πρόσωπα, τα οποία είτε είναι ανένταχτοι αγωνιστές γενικότερα στον αριστερό χώρο, είτε είναι μέλη οργανώσεων, πολιτικών οργανώσεων, κομμάτων της αριστεράς. Αυτό είναι πρωτοπόρο, διότι δεν συμβαίνει αλλού. Συνήθως σε αυτού του είδους είτε είναι αυτοδιοικητικά σχήματα, είτε δεν είναι, μπαίνουν οι ίδιες οι οργανώσεις και συζητάνε μεταξύ τους. Εδώ έχουμε κάνει ένα άλμα και κάναμε δώσαμε βάση στον κόσμο αυτόν, όχι στις ίδιες τις ηγεσίες των οργανώσεων, γι' αυτό και συμβαίνει το εξής. Ενώ έχουμε μέλη διαφόρων οργανώσεων, στην ηγεσία οι οργανώσεις αυτές δεν συνεργάζονται μεταξύ τους. Παρ' όλα αυτά εμείς τα καταφέρουμε πολύ ωραία, συνεργαζόμαστε στη βάση, βέβαια με μια δημιουργική πολιτική, ίσως και ιδεολογική αντιπαράθεση πολλές φορές, όμως αυτό
πιστεύω ότι είναι η δύναμή μας, ότι μπορούμε μέσα από αυτές τις συζητήσεις να παράγουμε θέσεις ή μια καλύτερη γραμμή, και αυτό φάνηκε και στη λειτουργία μας τα 4 τελευταία χρόνια. Γιατί αυτό έγινε από τις προηγούμενες εκλογές, ξεκίνησε οργανωτικά το σχήμα να δουλεύει έτσι. Υπήρξαν και κόντρες πολλές φορές. Το θέμα είναι ότι βασιζόμαστε στη συλλογικότητα, βασιζόμαστε στη συζήτηση, στο διάλογο, βασιζόμαστε στη σύνθεση των απόψεων. Αυτό είναι το σχήμα μας. Στις προηγούμενες εκλογές είπαμε ότι θα είμαστε σε όλους τους αγώνες. Όπου υπάρχει αγώνας στη Δυτική Μακεδονία, έστω και ένας άνθρωπος να αγωνίζεται, θα είμαστε εκεί. Είμαστε στα κινήματα, αλλά και βοηθήσαμε σε όλες τις μορφές αγώνα. Και στο δικαστικό αγώνα, πολλές φορές συνδράμαμε, και είτε με καταθέσεις, είτε ακόμα και οικονομικά να βοηθήσουν τα κινήματα αυτά που αναπτύσσονται τα τελευταία χρόνια ενάντια στις βιομηχανικές ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Όπου κινήθηκε άνθρωπος, ήμασταν εκεί, είτε είναι στο εργατικό κίνημα, είτε είναι στους αγρότες, στους υγειονομικούς, στην παιδεία, και πάλι με βάση το περιβάλλον. Ασχοληθήκαμε αρκετά με το ζήτημα του περιβάλλοντος και της ενέργειας. Γενικότερα το περιβάλλον, αλλά πολλά που συνδέονται έτσι κι αλλιώς και με την ενέργεια από αυτά τα κινήματα. Εμείς σπάσαμε το άβατο του Χατζηδάκη με τον Άδωνη όταν ήρθαν στο ξενοδοχείο Παντελίδης. Δεν επέτρεπα να ζυγώσει κανένας. Μπήκαμε μέσα στην αίθουσα και τους χαλάσανε τη σούπα. Συναντήσαμε 2 φορές στα μάτια του Μητσοτάκη, τον αναγκάσαμε να μας χτυπήσει για να δείξει τη δημοκρατία του. 2 φορές που επισκέφτηκε την Κοζάνη. Θα γνωρίζετε τα έργα και τις ημέρες τους στην Καλαμιά, τις Κοζάνες, όπου 100 και 150 ΜΑΤ βάλθηκαν να χτυπήσουν 20-30 κατοίκους και τους αλληλέγγυους που ήμασταν εκεί. Φτάσω ό,τι αφορά τους αγώνες, πιστεύουμε το πετύχαμε, την υπόσχεσή μας που δώσαμε την τηρήσαμε, ήμασταν στους αγώνες παντού. Το τρίτο που θέλω να πω είναι η παρουσία μας στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Ακριβώς επειδή η βάση μας ήταν αυτά που είπα, η συλλογικότητα και η δημιουργική σύνθεση απόψεων και ιδεών, και έχοντας ως μέλη πολλούς ανθρώπους έμπειρους αγωνιστές αλλά και επιστήμονες, αναπτύξαμε θέσεις τις οποίες βάλαμε και μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο αλλά και έξω από το Περιφερειακό Συμβούλιο. Αναγκάσαμε το Περιφερειακό Συμβούλιο να αλλάξει την ατζέντα πολλές φορές, αλλά να αλλάξει και στροφή. Αυτό μπορεί να ακούγεται λίγο εγωιστικό, αν μπορεί ένας άνθρωπος, γιατί ένα μέλος είχαμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο, να μπορεί να αλλάξει τη συζήτηση. Ακριβώς μπορεί για αυτά που αναφέρθηκα πριν, γιατί βασίζεται στη δύναμη των πολλών ανθρώπων και στη συλλογικότητα και στα σωστά επιχειρήματα. Έτσι, αναγκάσαμε το Περιφερειακό Συμβούλιο να αλλάξει θέση για την υπόθεση της ενέργειας, να αλλάξει θέση για την υπόθεση της εγκατάστασης βιομηχανικών ΑΠΕ, μέχρι να κατεβάσουμε εμείς θέσεις και απόψεις. Τότε δεν συζητούσε κανένας, δεν έβαζε καν το θέμα ότι θα μπορούμε να αντισταθούμε στην εγκατάσταση αυτής της μορφής ενέργειας. Γιατί θεωρούσαν ότι ήταν ακίνδυνη, θεωρούσαν ότι ήταν καθαρή, θεωρούσαν ότι δεν ρηπαίνει, θεωρούσαν ότι βοηθάει στην θεωρία, βοηθάει στην κλιματική αλλαγή, στην αποτροπή της κλιματικής αλλαγής και πολλά άλλα. Όλα αυτά τα αλλάξαμε και αναγκάστηκε το Περιφερειακό Συμβούλιο ακόμα από τις αρχές του 2021 να πάρει μια απόφαση η οποία λέει πως ό,τι μελέτη περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων περνάει από το Περιφερειακό Συμβούλιο θα θεωρείται άκυρη, θα έχει αρνητική δηλαδή αντιμετώπιση. Και όντως έγινε αυτό κρατήθηκε τα 3 τελευταία χρόνια. Αναγκάσαμε το Περιφερειακό Συμβούλιο το τελευταίο διάστημα να βάζει και δικηγόρους υποστηρίζοντας τα κινήματα μέσα στα δικαστήρια, δημιούργησε νομικό τμήμα και βάζει. Γενικότερα κάναμε αρκετή δουλειά και μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο, έχοντας αυτόν τον
έχοντας αυτόν τον προσανατολισμό και βασιζόμενοι στην συλλογικότητα και στην συλλογική έκφραση. Αυτά πιστεύω ότι είναι η δύναμή μας, και η δύναμή μας είναι το ίδιο το περιφερειακό μας σχήμα, η αριστερή συμπόρευση, στην οποία συμμετέχουν αγωνιστές από, όπως είπα, πολιτικές οργανώσεις. Όμως το ίδιο το σχήμα δεν είναι παιδί καμιάς πολιτικής οργάνωσης, ούτε παιδί, ούτε παραπέδι, ούτε ψυχοπέδι που λέμε. Σεβόμαστε τις πολιτικές οργανώσεις, θεωρούμε δημοκρατική την λειτουργία τους, δεν παρεμβαίνουμε, τους θέλουμε, αλλά η απόφαση γίνεται από τα μέλη, τα φυσικά μας μέλη. Τα φυσικά μας μέλη απαρτίζονται από αγωνιστές. Ακούστηκαν κάποια βιογραφικά εδώ αξιοζήλευτα για τη θέση του στο εργατικό κίνημα και στο λαϊκό κίνημα και γενικότερα στις κινήσεις της πόλης, στα περιβαλλοντολογικά κινήματα και όλα αυτά. Ναι, έχουμε ανθρώπους που είναι συνδικαλιστές ή που είναι πρώην συνδικαλιστές. Έχουμε ανθρώπους όπως ο Στέφανος Σολιούζας που, και άλλοι βέβαια, που και είναι στην πράξη ασχολείται με το αγροτικό κίνημα, αλλά υπερβαίνει αυτό και κάθεται και κάνει μια δουλειά επιστημονικού επίπεδου. Έχουμε επιστήμονες δηλαδή, ο Νίκος ο Γιαννάκης, η Αγγέλα, η σύζυγός του κτλ. Που μας βοήθησε πάρα πολύ στην κατάρτιση των θέσεων. Είναι ο Θόδωρος Καρόνης, για όποιος το ξέρει, έχοντας μεγάλη γνώση στα ενεργειακά. Αυτό είναι το σχήμα μας, έχουμε νεολαία πολύ. Και κλείνοντας, θεωρούμε ότι αυτά που ανέφερα δεν τα έχουν τα άλλα περιφερειακά σχήματα. Δεν έχουν κάνει ούτε μία συνέλευση, γενική συνέλευση κανένα, δεν βασίζεται στα μέλη του δηλαδή, είτε βασίζεται σε κάποιους σοφούς που έχει, είτε βασίζεται στο κόμμα το οποίο του στηρίζει. Δεν ξέρω πώς έκανε κάποιο περιφερειακό σχήμα μία γενική συνέλευση. Εμείς κάναμε 10 ή 11 γενικές συνελεύσεις αυτό το διάστημα. Μέσα, για να βγάλουμε μία ανακοίνωση, ξέρουν και οι σύντροφοι εδώ, που έχουμε βγάλει πάνω από 300-350 ανακοινώσεις αυτό το διάστημα, άρα ασχοληθήκαμε με αυτά τα ζητήματα, δεν βγάζουμε ανακοινώσεις έτσι. Και οι ανακοινώσεις έγιναν και αυτές ζήτημα συζήτησης, δημιουργικής αντιπαράθεσης κτλ. Αυτά θεωρούμε ότι είναι η δύναμή μας, και με αυτά σας καλούμε να μας ξαναστείλετε στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Νομίζουμε ότι προσφέραμε και στους αγώνες και μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο και γενικότερα στην κοινωνία. Ακούμε τους επιστήμονες που έχουν στο σχήμα μας, ακούμε τα κινήματα, ακούμε τις οργανώσεις, τις περιβαλλοντολογικές οργανώσεις, τις κοινωνικές οργανώσεις, παίρνουν τις θέσεις τους, συζητάμε μαζί τους και έτσι δημιουργούμε και εναλλακτικές προτάσεις. Αυτή είναι η δύναμή μας, ότι σχεδόν σε όλα τα ζητήματα έχουμε εναλλακτικές προτάσεις για τον πρωτογενή τομέα, για την ενέργεια, για την υγεία, για το ζητήματα της ασφάλειας που προέκυψαν τώρα, πυρκαγιές, πλημμύρες. Εδώ θα κλείσω. Αν κάποια ζητήματα θέλετε να συζητήσουμε, να μην τρώω εγώ το χρόνο, να μιλήσουν και οι υποψήφοι, και αν προκύψει κάτι πάλι είμαι εδώ για να απαντήσω.